Η πρώτη ανάμνηση που έχω είναι ένα καλοκαίρι στην Φραγκόκλισσα, όπου παραθέριζε η οικογένειά μου. Πρέπει να ήμουν 3 ετών και σαν να, τέλος πάντων, περπατούσα σε εκείνη την ηλικία, αλλά κάτι έπαιζα στο χορτάρι και μπουσουλούσα. Και γυρνάω γιατί ακούω τη γιαγιά μου να λέει ήρθε το μπουμπούκι. Και το μπουμπούκι ήταν ένα κορίτσι ψηλό, λεπτό, πρέπει να ήταν 13 ετών. Και ήταν ντυμένο στα άσπρα. Και γύρισα και το κοίταξα έτσι από κάτω προς τα πάνω και μου φάνηκε κάτι ιδανικό. Δεν ήθελα να φύγω από το χωριό, γιατί ήταν η οικογένειά μου εκεί και δεν μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου στην πόλη, σε μια πόλη που δεν την είχα δει καν ούτε στο όνειρό μου. Έτσι ήταν το πρώτο μου ταξίδι στην Αθήνα. Τίποτα δεν ήταν όπως ήξερα, ήταν όλα αλλιώτικα. Και ο τρόπος ζωής, σε ξένο σπίτι, ντρεπόμουν τα ξαδέρφια, ντρεπόμουν τη θεία, αυτή τη θεία που δεν την είχα ξαναδεί, τον θείο μου. Έχω περάσει την 7η δεκαετία, με 74 ετών. Μπορώ να θυμηθώ την παιδική μου ηλικία εύκολα, από τότε που ήμουν παιδάκι. Θυμάμαι από ηλικίας 6 χρονών, περίπου 7, ήξερα πολύ καλά την ταυτότητά μου τη σεξουαλική, η οποία ήταν αδυνοσολάβητη. Ήξερα πάρα πολύ καλά ότι ήμουν ΛΟΑΤΚΙ άτομο και θα συνέχιζα έτσι. Εκείνη την εποχή ήταν πολύ δύσκολη εποχή, ήταν το δεκαετία του 50 και 60. Δεν κουβεντιαζόσαν αυτά τα πράγματα με τίποτα. Κουβάλαγα ένα σταυρό, θα έλεγα κατά κάποιο τρόπο, σαν παιδάκι, και μετά σαν έφηβος πολύ περισσότερο. Η εφηβική ηλικία εκείνη την εποχή ήταν δύσκολη και έπρεπε να το διαχειριστώ μόνος μου. Από κάποια χρόνια, από την 5η-6η δημοτικού και μετά, που κατάλαβα ότι δεν έπρεπε να μου αρέσει ο Μίμης, τυχαίο όνομα. Ναι, συνειδητοποίησα ότι έπρεπε να κρύβω αυτό που νιώθω, ότι δεν έπρεπε τελικά ούτε να το εκφράζω, ούτε να το λέω, ούτε να το δείχνω πολύ περισσότερο. Δηλαδή αναγκαζόμουν και έκανα κάτι ηλίθια αστεία που κάναν τα υπόλοιπα αγοράκια σε κοριτσάκια που μου ήταν τελείως αδιάφορο. Απλά το έκανα για να το κάνω, το έκανα γιατί έπρεπε να φαίνεται ότι κι εγώ συμμετέχω σε αυτό. Αισθανόσουν άσχημα εκείνη τη στιγμή? Άβολα. Ήταν σαν να αναιρούσα τον ίδιο μου τον εαυτό. Γιατί έπρεπε όμως, όχι γιατί το ήθελα εγώ. Αυτό μου φάνταζε πάντα, δηλαδή το θέμα από την εποχή που ήμουνα στη σχολή Σταυράκου, το θέμα ότι έπρεπε να κρύβονται τα άτομα και να κάνουν διπλή ζωή, μου φαινόταν τόσο οδυνηρό για τα συγκεκριμένα άτομα και τόσο, δηλαδή τους έκανε αναγκαστικά υποκριτές. Τώρα βέβαια όλα αυτά τα λέω και δεν έχουν καμία σχέση με μένα. Άλλη ζωή τελείως. Μια άλλη ζωή, γιατί εγώ δεν ήμουνα αυτό που πίστευα. Γιατί εγώ πίστευα ότι είμαι κορίτσι, ενώ δεν ήμουνα στην ουσία. Ήμουνα και στα χαρτιά και στο σώμα και παντού ήμουνα με ανδρικά στοιχεία. Η ηλικία μου και η γενιά μας είχαμε την τύχη να ζήσουμε τα πρώτα μεταπολιτευτικά χρόνια μετά την Χούντα στην Ελλάδα. Αν και τότε αρκετά πιτσιρικάς, αργότερα, τη δεκαετία του 80,
Για πρώτη φορά νιώθαμε ότι κάπου μπαίνει έτσι μια αχτίδα φωτός μέσα στο σκοτάδι του στίγματος και της διάκρισης που υπήρχε μέχρι τότε. Είχε εμφανιστεί το ΑΚΟΕ. Θυμάμαι χαρακτηριστικά πόσο δύσκολο ήταν να κατέβει σε εκείνα τα σκαλιά στη Ζαλόγκου, στο υπόγειο που ήταν το ΑΚΟΕ, αλλά και πόσο σε σημάδευε αυτή η σκάλα που κατέβαινες. Ήταν μια εποχή, ας πούμε, χειραφέτησης. Προκύπτει ένα νομοσχέδιο από τη Χούντα, το οποίο θέλει να βάλει στην φυλακή, να συλλάβει όσους κυκλοφορούν στην Αθήνα, δεν θυμάμαι τώρα η διατύπωση πώς ήτανε, σε αναζήτηση συντρόφου τις βραδινές ώρες, να συλλαμβάνονται διότι ήταν επίφοβοι για μετάδοση αφροδισίων νοσημάτων. Έτσι λοιπόν, με πρωτοστατούντα τον Ανδρέα το Βελισσαρόπουλο, δημιουργείται μία κίνηση για να παλέψουμε απέναντι σε αυτό το νομοσχέδιο, το οποίο έρχεται ξανά μετά την εγκαθίδρυση της κυβέρνησης μεταπολίτευσης του Καραμανλή. Πήγαμε εκεί, αυτή έκανε την εγχείρηση Σαββάτο και εγώ θα την έκανα Κυριακή. Μας κάνανε εξετάσεις, ο γιατρός, τα όλα. Με πήγαν σε άλλο δωμάτιο, το πρωί χειρουργήθηκα Κυριακή. Γι' αυτό όποτε ακούω το τραγούδι που λέει «Μια Κυριακή, ποιος το περίμενε πως θα ήταν Κυριακή». Ο Νταλάρας δεν τραγουδάει ένα τραγούδι τέτοιο. Λοιπόν, θυμάμαι αυτή την Κυριακή. Πήρε ακόμη μεγαλύτερες διαστάσεις το όλο θέμα όταν μέσα σε αυτόν τον ακτιβισμό κατά του νομοσχεδίου εμφανίστηκαν στο πυρήνα του ΑΚΟΕ που ήδη είχε δημιουργηθεί, εμφανίστηκαν οι τρανς, οι λεγόμενες τραβεστή τότε, δεν υπήρχε η ορολογία τρανς, οι οποίες ήρθαν να ζητήσουν υποστήριξη. Ήτανε Δευτέρα που θα έφευγα. Λοιπόν, πήγα από βραδύς και έκανα μπάνιο ή το πρωί, δεν θυμάμαι, και η πιο ευτυχή στιγμή για μένα ήταν που είδα τον εαυτό μου ολόγυμνη χωρίς αυτό το πράγμα που δεν το ήθελα. Ήταν η ευτυχέστερη στιγμή της ζωής μου. Ήταν τότε που στις αρχές της δεκαετίας του 80 που ακούγαμε ότι κάτι υπήρχε, κάτι ερχόταν, αλλά χωρίς κανένας να ξέρει τι είναι ακριβώς. Ήταν μια εποχή που όλοι κάνανε ελεύθερα έρωτα, straight, gay, bi, οτιδήποτε. Δεν υπήρχε δηλαδή η έννοια του να προσέξω για οτιδήποτε παρά από τον ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη. Και δυστυχώς όταν πρωτοξεκίνησαν τα πρώτα κρούσματα, οι πρώτοι ασθενείς, ο συγχωρεμένος ο Νικόλας ο φίλος μου ήταν ένας από αυτούς, και ο οποίος τελικά μη μπορώντας να αντέξει μάλλον όλο αυτό που θα πέρναγε, που ακουγότανε, έδωσε τέλος ο ίδιος τη ζωή του. Δεν πέθανε από το AIDS, αυτοκτόνησε. Αλλά αυτοκτόνησε όταν διαγνώστηκε οροθετικός. Γιατί τα πρώτα εκείνα χρόνια το να είσαι οροθετικός σήμαινε είσαι νεκρός στην ουσία. Δεν υπήρχαν θεραπείες, δεν υπήρχε τίποτα. Υπήρχε μόνο, πώς να το πω, ένα στίγμα, ένας ρατσισμός. Υπήρχε κάτι πολύ δυσίωνο. Αυτή η λέξη σήμαινε θάνατο τα πρώτα χρόνια. Δεν είναι τυχαίο ότι για πρώτη φορά
στις τηλεοράσεις θύχτηκε το θέμα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, των γκέι ανδρών, επ' ευκαιρία του AIDS. Γιατί μαζί με όλα τα άλλα ήρθε να φορτωθεί ότι οι γκέι άνδρες, τα γκέι άτομα φέρνουν και αυτό το πανικό με το AIDS, αυτή τη μάστιγα τότε της εποχής. Αυτό λοιπόν, αυτά τα δύο στίγματα και το τραύμα της απώλειας που τότε μας βιώναμε με το AIDS ήταν αυτά που χαρακτηρίσανε, μπορώ να πω, όλη μας τη ζωή από την εφηβεία, από τα πρώτα χρόνια της νιώτης μας και πέρα τα άτομα της γενιάς μου. Με το Στίβ γνωριστήκαμε το 1980 και από τότε είμαστε πάντα μαζί. Φυσικά τα πρώτα 10 χρόνια δεν ζούσαμε μαζί, μετά ζήσαμε μαζί και συγκατοικούσαμε. Ποτέ δεν είχε τεθεί θέμα γάμου, γιατί και εκείνη την εποχή δεν ήταν και πάρα πολύ σύνηθες να υπάρχουν ζευγάρια τα οποία είναι παντρεμένα, ομόφυλα. Ένα μεγάλο βήμα που έγινε, μάλλον δύο. Ένα ήταν ότι ενταχθήκαμε στον αντιρατσιστικό νόμο, ότι πλέον κάποιος μπορεί νομικά να διεκδικήσει κάτι απέναντι σε κάποιον άλλον για αυτό το κομμάτι. Και το δεύτερο βέβαια φυσικά είναι ο γάμος που ψηφίστηκε. Με πάρα πολλά κενά, θα το πω, με πάρα πολλά, πώς να το πω τώρα, με πάρα πολλές εκκρεμότητες νομικές σε πάρα πολλά θέματα, αλλά είναι ένα μεγάλο βήμα το γεγονός ότι έγινε. Μετά που ήρθαμε στην Ελλάδα, εντάξει, ήμασταν υποτίθεται παντρεμένοι στην Αμερική, αυτό δεν αναγνωρίζεται στην Ελλάδα, δεν υπήρχε, και προέκυψε το Σύμφωνο Συμβίωσης και εγώ επειδή είχα πραγματικά μεγάλη χαρά που πλέον έγινε αυτή η μεγάλη τομή στη χώρα μας για την αναγνώριση των δικαιωμάτων των ανθρώπων και την εξίσωση των ΛΟΑΤΚΙ σε αυτό το επίπεδο, που έτρεξα πρώτος και το έκανα το Σύμφωνο Συμβίωσης με το Στίβ. Και μάλιστα έτυχε να είμαστε το πρώτο ζευγάρι στην Αθήνα που κάναμε το Σύμφωνο Συμβίωσης και είχε γίνει τότε και μια μικρή δημοσιότητα, είχε πάρει το θέμα. Και ζήσαμε έτσι με το Σύμφωνο Συμβίωσης, το οποίο ήταν πολύ σημαντικό ακόμα και σε πρακτικά πράγματα της ζωής μας. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι οι άνθρωποι όσο μεγαλώνουν αντιμετωπίζουν αυξημένα προβλήματα. Αν για τους τα straight άτομα που έχουν παντρευτεί όμως και έχουν παιδιά, το θέμα της μοναξιάς είναι ένα θέμα, φανταστείτε πόσο ιδιαίτερα μεγάλο θέμα είναι για τους ανθρώπους που δεν έχουν παντρευτεί, δεν έχουν οικογένεια, δεν έχουν παιδιά και ζουν μόνοι τους και αντιμετωπίζουν αυξημένα προβλήματα υγείας, αυξημένα προβλήματα οικονομικά σε πάρα πολλές περιπτώσεις και μαζί και τη μοναξιά. Δεν ξέρω τι θα θέλω. Δεν υπάρχουν φίλες, οι πιο πολλές έχουν πεθάνει, γιατί όλες ήμασταν σε μια περίπου κοντινή ηλικία, άλλες πεθάνανε, άλλες γεράσανε και δεν πάνε πουθενά, είναι στα σπίτια τους. Δεν έχω φίλες, ούτε τηλέφωνο δεν με παίρνουν. Μετά το θάνατο ενός αγαπημένου ανθρώπου και ειδικά μετά από τόσα χρόνια, δεν μπορεί να μην υπάρχει μοναξιά. Δεν μπορεί να μην υπάρχει σιωπή το βράδυ στο σπίτι. Πάντα όταν βρισκόμασταν έτσι σε κοζερί, να το πω, χειρουργημένες όλες, λέγαμε να πάρουμε ένα μεγάλο οικόπεδο και να κάνει κάθε μία το σπιτάκι της με το αυτό, για να είμαστε όλοι συγκεντρωμένες, να έχουμε και γιατρό και αυτά, να είναι ένα ιδιωτικό γυροκομείο. Δεν το αποφασίσαμε, ποτέ δεν το κάναμε. Κρίμα. Τώρα μετά από όλη αυτή τη συζήτηση και μετά από τόσα χρόνια εμπειρίας, εάν ήταν κάτι να πει σε ένα νεότερο
ΛΟΑΤΚΙ άτομο που είναι τώρα 20 χρονών, που θα ήθελα να του δώσει μια συμβουλή για να αντιμετωπίσει καλύτερα τη ζωή του ή τα προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει επειδή είναι ΛΟΑΤΚΙ, τι θα μπορούσε να του πεις, τι να κάνει? Να ζήσει τη ζωή του όσο το δυνατόν πιο έτσι όπως θέλει αυτός ή αυτή. Να ζήσει κάθε λεπτό της ζωής του χωρίς το φόβο, χωρίς τους ενδιασμούς, χωρίς το τι θα πει η κοινωνία, το τι θα πουν οι άλλοι για μένα, να ζήσει τη ζωή του.